Καλημέρα σε όλους και όλες εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Είμαι η Μάρθα και σήμερα θα μιλήσουμε για το πρόθεμα, ας το πούμε έτσι, αλληλό που συναντάμε μπροστά από κάποιες σύνθετες λέξεις, σαν πρώτο συνθετικό κάποιων λέξεων. Το έχετε υπόψη σας? Σας λέει κάτι αυτό? Σας θυμίζει κάτι? Αν θέλετε να μάθετε κάποια πράγματα σχετικά, μπορείτε να μείνετε μαζί μου. Αλληλό τι μπορούμε να το συναντήσουμε σαν σύνθετο, σαν πρώτο συνθετικό ενός ρήματος. Μπορώ να πω αυτοί αλληλοσκοτώνονται. Τι θα γίνει? Αλληλοεξοντώνονται. Σημαίνει σκοτώνουν ο ένας τον άλλον. Εξοντώνουν ο ένας τον άλλον. Μπορεί όμως να μην αλληλοσκοτώνονται, αλλά να αλληλοβοηθούνται. Βοηθούν ο ένας τον άλλον. Ή απλά να αλληλεπιδρούν. Να επιδρά ο ένας στον άλλο. Θετικά, αρνητικά, οτιδήποτε. Αλληλοεπιδρώ και το ουσιαστικό από το ρήμα αυτό θα είναι η αλληλεπίδραση. Δηλαδή επιδρώ εγώ σε κάποιον, επιδρά αυτός σε μένα, κάτι με επηρεάζει, κάτι αλλάζει μέσα από αυτή τη σχέση. Εγώ αλληλεπιδρώ με κάποιον. Μπορεί να αλληλεπιδρώ με κάτι πλέον, με την τεχνητή νοημοσύνη, για παράδειγμα. Άρα αυτό το αλλήλο σημαίνει είτε το συναντάμε πριν από ρήμα, είτε το συναντάμε πριν από ουσιαστικό, σημαίνει μία αμφίπλευρη σχέση, κάτι που γίνεται και από τις δύο πλευρές. Το ουσιαστικό μπορεί να είναι θηλυκό, για παράδειγμα η αλληλεπίδραση, είπαμε, ή η αλληλοεξόντωση ή αλληλοβοήθεια, μπορεί να είναι και αρσενικό, ο αλληλοσκοτωμός. Σκοτώνουν ο ένας τον άλλον. Όταν οι άνθρωποι είναι κοντά ο ένας τον άλλον, ψυχικά, είτε με πράξεις βοηθούν ο ένας τον άλλον, τότε μπορούμε να μιλήσουμε για αλληλεγγύη. Εγγύς είναι ο κοντινός, αλληλέγγυος είναι αυτός που βρίσκεται κοντά, που συμπαραστέκεται σε κάποιον. Ή αλληλεγγύη. Αν γράφω γράμματα παλιότερα, email στην εποχή μας ή μηνύματα σε κάποιον και αυτός σε εμένα, τότε τι κάνουμε εμείς οι δύο? Αλληλογραφούμε. Εγώ του ή της γράφω, αυτή μου ή αυτός μου γράφει. Παλιά τα γραμματοκιβώτια στα σπίτια τα άνοιγε κανείς και έπαιρνε την αλληλογραφία του. Τώρα συνήθως παίρνει λογαριασμούς μόνο και αυτό όχι τόσο, περισσότερο ψηφιακά πλέον γίνονται όλα. Όταν 2 ή 3 ή περισσότερα γεγονότα διαδέχονται το ένα το άλλο, τότε μιλάμε για αλληλοδιαδοχή. Το ένα πάει πίσω από το άλλο, το ένα ακολουθεί το άλλο, μία αλληλοδιαδοχή. Όταν γεγονότα ακολουθούν το ένα το άλλο. Ή μπορούμε να μιλήσουμε για μία αλληλουχία. Έχω αλληλουχία. Το ένα γεγονός μετά το άλλο. Μία αλληλουχία γεγονότων οδήγησε στην καταστροφή. Δεν το είχαμε προβλέψει. Τελικά, αν βάλουμε κάτω τα γεγονότα και τα δούμε, το ένα έφερε το άλλο έφερε το άλλο και αυτή η αλληλουχία οδήγησε στην καταστροφή. Έτσι γίνεται συνήθως.
Εκτός από ρήματα και ουσιαστικά μπορούμε να έχουμε και επίθετα, οι μετοχές. Για παράδειγμα, όταν δύο πράγματα συνδέονται μεταξύ τους, μπορούμε να πούμε ότι είναι αλληλένδετα. Η ανθρώπινη ζωή και το περιβάλλον είναι αλληλένδετα. Δεν μπορείς να τα ξεχωρίσεις. Μπορεί να μιλήσουμε για αλληλοσυγκρουόμενα πράγματα. Για παράδειγμα, είναι δύο μεγάλες εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με το ίδιο κομμάτι της αγοράς και τα συμφέροντά τους είναι αλληλοσυγκρουόμενα. Και φυσικά αν η ανθρώπινη ζωή και η φύση είναι αλληλένδετα πράγματα, μπορούμε να πούμε ότι οι ζωές των ανθρώπων και οι ζωές των ζώων στον πλανήτη είναι αλληλοεξαρτημένες ή αλληλοεξαρτώμενες. Εξαρτώνται η μία από την άλλη. Αν εξαφανίσουμε όλα τα ζώα, δεν ξέρω πώς θα πάνε τα πράγματα για μας, τους ανθρώπους. Πώς θυμήθηκα για να κάνω αυτό το βίντεο. Πλησιάζει το Πάσχα, την επόμενη Κυριακή είναι, και κάτι που ακούγεται στην εκκλησία, όχι μόνο αυτές τις μέρες γενικά, είναι το αγαπάτε αλλήλους. Δηλαδή είναι μια προτροπή να αγαπάτε ο ένας τον άλλον. Εσείς οι άνθρωποι αγαπάτε αλλήλους, λένε στην εκκλησία, και νομίζω ότι είναι ένα πολύ ωραίο σύνθημα να το μάθει κανείς να το λέει στα ελληνικά και ακόμα καλύτερα αν το κάνει κανείς πράξη στη ζωή του. Αυτά τα ολίγα για σήμερα. Αν έχετε κάτι να πείτε, ευχαρίστως θα το διαβάσω κάτω. Να είστε καλά, να περάσετε ωραία αυτές τις γιορτές και μάλλον την Κυριακή του Πάσχα δεν θα τα πούμε, όμως την επόμενη θα φροντίσω να τα πούμε. Καλό Πάσχα σε εσάς που γιορτάζετε, καλά να είστε και εσείς που δεν γιορτάζετε. Αυτά. Σας χαιρετώ. Γεια σας.